Κόρυφη της μπάλα δίπλα από το δοκάρι του Χαλκιά. Πάρα πολύ εκνευρισμένος είναι ο Πορτογάλος τεχνικός, γιατί βλέπει τους παίκτες του να χάνουν τις προσωπικές μονομαχίες. Να δούμε τη φάση. Δούμε τώρα όμως το Μουσλίμοβιτς από το λάθος πλασάρι, γκολ! 1-0 στο 11ο λεπτό με τον Ζλάταν Μουσλίμοβιτς. Και έξαλλοι οι πανηγυρισμοί, τους πανηγυρισμούς και εδώ από το λάθος του Νικοπολίτη. Μπάλα κοντράρει στο Φιλωμένο που πίεσε ο Μουσλίμοβιτς, σουτάρει δυνατά και πετυχαίνει τον γκολ στο 11ο λεπτό. 1-0 από το ολέθριο λάθος του Αντώνη Νικοπολίτη. Σορλέρ με τον Σεβλάκοφ, γυρίζει για τον Φιλωμένο, δυνατό το σούτ η επέμβαση από τον Νικοπολίτη. Πλευρά του Πάκου του Ολυμπιακού. Κάνουμε τώρα το Λουαλούα, το δυνατό σούτ η επέμβαση από... Σορλέρ προσπαθεί να περάσει, στρώνει στο Λίνο για τη σέντρα, σούτ αναγκάζει τον Νικοπολίτη να διώξει την τελευταία στιγμή. Θα φέρνει να ξεφύγει από τον Μαρέσκα. Γενικά τώρα ο Όσκαρ, η πάσα για τον Μουσλίμοβιτς, πέρασε το σουτ στην κίνηση, άστοχο. Άλλη μια Γκασκάρ, πάσα για τον Λούα, είναι 4 παίκτες του Ολυμπιακού με 4 του ΠΑΟΚ. Η σέντρα κεφαλιά, μπλοκάρει ο Χαλκιάς. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό με τον Ντάρμπι. Τώρα για τον Βιερίνια, η κεφαλιά, πάσα για τον Μουσλίμοβιτς. Ευκαιρία, καθυστερεί, ξανακερδίζει, σώζει ο Νικοπολίτης και κόρνερ από... Πολλές ευκαιρίες και από τις δύο ομάδες για να σκοράρουν. Η διαφορά κάνει. Να δούμε τώρα το Φιλωμένο από την πάσα του Βιερίνια, δυνατό το shoot out. Άλλη μια ευκαιρία στο 3. Κυνηγάει ο Τσιρίλο, γυρίζει ο Τοροσίδης, shoot out. Οι ευκαιρίες είναι που κάθισε στον Επάκο στο πρώτο δοκάρι. Ο Βιερίνια γυρίζει, δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία. Βιτόλο και πάλι Κοντρέρας. Το Φιλωμένο, το γύρισμα, η μπάλα κοντράρι και κόρνερ. Ενώ θα λάβουμε για να δούμε από εδώ, ίσως μπορέσουμε να δούμε καλύτερα. Δείτε, φαίνεται να απλώνει το χέρι.